Πώς πάει. Okay. Αυτός ο ελέφαντας είναι δικός μου. Αυτός ο ελέφαντας είναι δικός μου. Αυτός ο ελέφαντας είναι δικός μου. This elephant is mine. Ποια είναι εκείνη η γυναίκα? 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 γυναίκα? Ποια είναι εκείνη η γυναίκα? Ποια είναι εκείνη η γυναίκα? Τα ρούχα μου αρέσουν σε εκείνον τον άντρα. Τα ρούχα μου αρέσουν σε εκείνον τον άντρα. Τα ρούχα μου αρέσουν σε εκείνον τον άντρα. That man likes my clothes. Τα ρούχα μου αρέσουν σε εκείνον τον άντρα. Τα ρούχα μου αρέσουν σε εκείνον τον άντρα. Τα ρούχα μου αρέσουν σε εκείνον τον άντρα. Εκείνος ο άντρας πίνει νερό. Εκείνος ο άντρας πίνει νερό. νερό. Εκείνος ο άντρας πίνει νερό. Εκείνος ο άντρας πίνει νερό. Θέλω όλους τους σκύλους. Θέλω όλους τους σκύλους. Θέλω όλους τους σκύλους. Θέλω όλους τους σκύλους. I want all the dogs. Θέλω εκείνα τα ζώα. Θέλω εκείνα τα ζώα. Θέλω εκείνα τα ζώα. Εκείνο το παιδί τρώει. Εκείνο το παιδί τρώει. Εκείνο το παιδί τρώει. Όλοι οι σκύλοι τρώνε. Όλοι οι σκύλοι τρώνε. Όλοι οι σκύλοι τρώνε. Όλοι οι σκύλοι τρώνε. Αγαπώ αυτόν τον άντρα. Αγαπώ αυτόν τον άντρα. Τραγουδώ σε εκείνον τον άντρα. Τραγουδώ σε εκείνον τον άντρα. Ποια είναι εκείνη η γυναίκα? Ποια είναι εκείνη η γυναίκα? Θέλω εκείνους τους ελέφαντες. Stop.